Τον τελευταίο καιρό στο πυροσβεστικό σώμα έχουν ακουστεί πολλά, κύριε Αρχηγός. Τι ακριβώς εννοείς, που πειραγιάζω, Αγγελάρη? Κάποιοι λένε ότι έχετε ανακαλύψει τον παρανοϊκό εμπριστή και τον καλύπτετε. Δεν θα το έκανα αυτό ποτέ και το ξέρει. Στοπ! Θα το πάμε άλλη μία. Γιατί? Γιατί γελάς, Μπία. Δεν γέλασα. Γελάς, Μπία μου, γελάς. Πότε? Πότε σε όλη τη σκηνή. Στο επόμενο επεισόδιο αυτοκτονείς και το ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν γίνεται να γελάς. Ξέρεις τι είναι? Απλώς ήθελα να μείνει ο κόσμος με την εικόνα της χαρούμενης Βερόνικα. Δεν βγαίνει αυτό, άλλο βγαίνει. Και τι βγαίνει? Ότι γελάνε και τα μουστάκια σου που ετοιμάζεσαι να φύγεις από το σύριαλ. Αυτό βγαίνει. Και που παντρεύομαι. Δεν με ρίχνεις, λοιπόν, άντε πάμε πάλι, πάμε. Μπία! Καλά. Δεν θα γελάσω τώρα, δεν θα γελάσω. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Κάτι σας απασχολεί τον τελευταίο καιρό, κύριε Αρχηγός. Φαίνεται. Δεν φαίνεται. Τι είπες, Γιώργο μου? Τι να πω, άντε συνεχίστε, πάμε. Και μη γελάς. Δεν γέλασα τώρα, γέλασα. Κάτι λίγο. Καλά.